σύμβουλοι του Δημοτικού Συμβουλίου Μαραθώνα και Γειτονικών Δήμων, αγαπητοί φίλοι και συμπολίτες, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε για την παρουσία σας. Ένα μήνα μετά τη μεγάλη νίκη της Περιφερειακής Παράταξης Δύναμη Ζωής και της Ρένας Δούρου, τηρώντας την προεκλογική της δέσμευση για έναν ανοιχτό, δημοκρατικό, συμμετοχικό μοντέλο διοίκησης της Περιφέρειας Αττικής, βρισκόμαστε στο Γραμματικό σε ανοιχτή συγκέντρωση ενημέρωση για το κρίσιμο θέμα ενός νέου μοντέλου διαχείρισης των απορριμμάτων. Η επιλογή του Γραμματικού δεν είναι τυχαία. Τίμησε τη Δύναμη Ζωής και τη Ρένα Δούρου με το δεύτερο στην Αττική υψηλότερο ποσοστό, 41,63% την πρώτη Κυριακή και το καταπληκτικό ποσοστό 76,85% τη δεύτερη Κυριακή. Παραπλήσιο και το σημαντικό ποσοστό του γειτονικού μας Βαρνάβα με 70,83% τη δεύτερη Κυριακή. Στις εκλογές δόθηκε ένας σπουδαίος αγώνας με ήθος και η μάχη που κερδίθηκε είναι μονάχα η αρχή. Τώρα ξεκινάει ένας πόλεμος με τα συμφέροντα. Ξεκινάει ένας πόλεμος να αλλάξουμε τις ζωές μας. Να αλλάξουμε τις ζωές μας στην περιφέρεια Αττικής. Όπως δήλωσε η νέα Περιφερειάρχης τη νύχτα της Μεγάλης Νίκης, είπε: όπως δώσαμε έναν σπουδαίο αγώνα με ήθος, έτσι θα πορευτούμε για τα επόμενα 5 χρόνια με τους πολίτες, για τους πολίτες, από τους πολίτες. Δίνουμε τα εχέγγυα ότι στη μείζωνα περιφέρεια της πατρίδος μας δεν θα υπάρχουν δήμαρχοι Α και Β κατηγορίας. Δεν θα υπάρχουν πολίτες Α και Β κατηγορίας. Θα πορευτούμε όλοι μαζί. Πριν δώσω το λόγο στον Αντιπεριφερειάρχη, στον εκλεγέντα Αντιπεριφερειάρχη κύριο Πέτρο Φιλίππου, θα ήθελα να ανακοινωθούν οι παρευρισκόμενοι που μας τιμούν στην απόψινή μας εκδήλωση. Δεν πειράζει, δεν το έχουμε γράψει μετά. Καλώς. Στην πορεία θα σας ανακοινώσουμε. Το λόγο έχει ο Αντιπεριφερειάρχης. Ευχαριστώ πολύ. Σεβασμιότατε, κύριε Δήμαρχε Κοδεσπότα, κύριοι βουλευτές, κύριοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι και Δημοτικοί Σύμβουλοι, αγαπητές φίλες και φίλοι. Πραγματικά είναι καταπληκτικό αυτό που γίνεται απόψε και προσέχω πάρα πολύ τη λέξη μου. Παρασκευή, απόγευμα, καλοκαίρι και με σχεδόν καύσωνα, που όλοι θα θέλαμε να είμαστε σε κάποιες παραλίες και τελικά βρισκόμαστε όλοι εδώ για να κουβεντιάσουμε ένα από τα σοβαρότερα θέματα της Αττικής, είναι πραγματικά για μας αυτό το πράγμα πάρα πολύ ενθαρρυντικό και μας δίνει δύναμη αυτό το οποίο προεκλογικά δεσμευτήκαμε να το υλοποιήσουμε ή εν πάση περιπτώσει να το βάλουμε μπροστά. Θέλω πραγματικά να σας ευχαριστήσω όλους που είστε εδώ σήμερα. Πιστοί σε αυτά που είπαμε προεκλογικά, ότι η νέα περιφέρεια, με επικεφαλή στη Ρένα, με περιφερειάρχη τη Ρένα τη Δούρου, θέλει να διαμορφώσει ένα διαφορετικό τοπίο. Το τοπίο του διαλόγου, το τοπίο της διαβούλευσης, το τοπίο της συζήτησης και μέσα από αυτές τις διαβουλεύσεις και τις συζητήσεις να βρίσκουμε τις καλύτερες λύσεις. Είπε πιο μπροστά ο γραμματέας για το ποσοστό που πήραμε στο Γραμματικό. Αντίστοιχο ήταν και της Κερατέας, 77%. 78%, σας έκλεψε μια μονάδα. Τα δύο σημεία που ακριβώς για το μεγάλο αυτό πρόβλημα της διαχείρισης των απορριμμάτων είναι τα κατεξοχήν σημεία που έχουν στοχοποιηθεί και ακριβώς γι' αυτό και εμείς αποφασίσαμε, γιατί αυτή εδώ είναι η πρώτη διαβούλευση που κάνουμε αμέσως μετά τις εκλογές, να είναι το θέμα των απορριμμάτων σε χώρους σύμβολα, ακριβώς όπως είναι και η Φυλή, όπως είναι και το Γραμματικό, όπως είναι και η Κερατέα, που είναι στο στόχο αυτής της διαχείρισης των απορριμμάτων που είχε αποφασίσει η προηγούμενη Περιφερειακή Αρχή. Δεν θέλω να μιλήσω πολύ, 2 λόγια θα πω και ως Δήμαρχος τι έχουμε βιώσει από αυτή τη διαχείριση. Με απλά λόγια. Το
μοντέλο που έχει ακολουθηθεί στην Αττική, τουλάχιστον τα τελευταία 30 χρόνια, είναι αυτό το οποίο βιώνουμε. Να υπάρχουν 1, 2, 3, 4 χωματερές, γιατί 4 έχουν προβλέψει με τον νόμο που ψήφισε το 2003 η Παπανδρέου, και οι Δήμοι και εσείς το μόνο που να κάνουμε είναι να τους κουβαλάμε τα σκουπίδια εκεί και τίποτα άλλο. Και τις εικόνες αυτές με τους κάδους ξεχυλισμένους που τις βλέπουμε στις γειτονιές και όλα αυτά να τις βλέπουμε για πολλές δεκαετίες. Αυτό είναι το μοντέλο που μας έχουν ετοιμάσει και θα διερωτηθεί κανείς. Καλά, αυτοί οι άνθρωποι γιατί μόνο αυτό σκέφτονται? Διότι το πρόβλημα της διαχείρισης έτσι όπως έχει γίνει είναι τελείως οικονομικό. Κατά τη δική μου γνώμη είναι 90%, 80-90% οικονομικό, και όταν λέω οικονομικό παιχνίδι συμφερόντων, και 10 έως 20% περιβαλλοντικό αυτό που βιώνουμε. Σήμερα μονοπωλιακά τα σκουπίδια έτσι όπως τα διαχειρίζονται στην Αττική θέλουν αυτό που γίνεται. Να έχεις τη φυλή, κουβαλάμε 6.000 τόνους ημερησίως, οι 6 να γίνουν 7, οι 7 να γίνουν 8 και οι κάδοι ξεχυλισμένοι. Γιατί? Διότι εισπράττουν, πληρώνονται από τους Δήμους και κατ' επέκταση από εσάς με τον τόνο που κουβαλάμε σκουπίδια. Σκεφτείτε 6.000 τόνοι την ημέρα επί 45 ευρώ την ημέρα, γιατί χρήματα μιλάμε ημερησίως. Άρα η λογική αυτών που διαχειρίστηκαν τα σκουπίδια είναι πώς οι ποσότητες στους χώρους που θα τους πηγαίνουν να γίνονται κάθε μέρα και μεγαλύτερες, ακριβώς γιατί εισπράττουν περισσότερα. Η δική μας λογική απλή, που είναι η λογική που υπάρχει σε όλο τον πολιτισμένο κόσμο, σε όλη την Ευρώπη παντού, είναι ότι θα πρέπει τα σκουπίδια, τα απορρίμματα να μειώνονται στην πηγή. Αυτό και μόνο που το λέμε. Άρα αντί για 6 τόνους να πηγαίνουν στα λιώσια ή που σκοπεύουν εδώ ή οπουδήποτε αλλού, αν τους κάνουμε 5, αν τους κάνουμε 4, αν τους κάνουμε 3, καταλαβαίνετε ότι σε αυτά τα συμφέροντα που σήμερα διαχειρίζονται τα σκουπίδια, όσο λιγότερα θα είναι αυτά που εισπράττουν, και γι' αυτό και τους έχουμε απέναντι. Το καταλαβαίνετε πάρα πολύ καλά. Όμως δεν μπορεί να γίνει αλλιώς. Η Ρένα Ιδούρου έλεγε προεκλογικά, πώς το λες Ρένα, θα τους πιέσουμε, δεν θυμάμαι τη λέξη, στην νομιμότητα. Θα τους ταράξουμε στην νομιμότητα. Δεν είναι σχήμα λόγου αυτό. Από το 2008 υπάρχει ευρωπαϊκή οδηγία, η οποία καθιερώθηκε για όλη την Ευρώπη και στη χώρα μας, η οποία άλλαξε για όλη την Ευρώπη τον τρόπο της διαχείρισης των απορριμμάτων. Ήταν οδηγία 98 του 2008, που έλεγε ακριβώς αυτά τα πράγματα. Μειώνουμε στην πηγή τα σκουπίδια, κάνουμε ανακύκλωση, κάνουμε επανάκτηση, κάνουμε επαναχρησιμοποίηση, διαλογή και όλα αυτά τα πράγματα, και θάβουμε το υπόλοιμα, αυτό το οποίο μας περισσεύει. Αυτή είναι η Ευρωπαϊκή Οδηγία από το 2008. Στη χώρα μας πέρασε σε νόμο μόλις το 2012, 5 χρόνια ύστερα, με το νόμο 4042 που ψήφισε ο κύριος Παπακοσταντίνου, που έλεγε ότι θα εφαρμόσουμε τον περιφερειακό σχεδιασμό στην Αττική, υποχρεώθηκε όμως να βάλει την οδηγία. Και ενώ λοιπόν σήμερα είναι νόμος του κράτους να εφαρμόσουμε αυτό, δεν γίνεται. Οι περιφερειακοί σχεδιασμοί που λέμε, να το πω με απλά πράγματα, με απλά λόγια. Ένας περιφερειακός σχεδιασμός είναι ένα πρόγραμμα. Συνήθως είναι πενταετές. Ο πρώτος περιφερειακός σχεδιασμός για την Αττική ψηφίστηκε το 2001, τελείωσε το 6. Το 6 έγινε ο δεύτερος που τελείωνε το 11. Υποτίθεται ένα πενταετές πρόγραμμα που εκτιμάς, αποτιμάς, απόδοσε, δεν απόδοσε, τι πρέπει να κάνουμε, τι δεν πρέπει να κάνουμε. Εδώ ήταν μονόπλευρη, πηγαίνουμε τα σκουπίδια στις χωματερές. Αυτό και τίποτα άλλο. Το 11 λοιπόν ο κύριος Γκουρός που ανέλαβε, το πρώτο πράγμα που έπρεπε να κάνει ήταν να αναθεωρήσει, εφόσον είχε λήξει, ο δεύτερος περιφερειακός σχεδιασμός. Όχι μόνο αυτό δεν έκανε, παράτηνε το σχεδιασμό που υπήρχε, έχοντας στο μυαλό του να φτιάξει τα τεράστια αυτά εργοστάσια με ΣΔΙΤ και όλα αυτά στα οποία εμείς σταθήκαμε απέναντι στην προεκλογική. Στεκόμαστε σήμερα και θα στεκόμαστε, γιατί είναι και θέση μας, ακριβώς γιατί αυτές ήταν οι υποχρεώσεις οι οποίες είχε. Μην υπολογίζοντας ούτε τις ευρωπαϊκές οδηγίες, αλλά από το 2012 ούτε και την ελληνική νομοθεσία. Πάρα πολύ απλά. Σε αυτό λοιπόν ερχόμαστε εμείς, δεν τάζουμε τίποτα. Δεν υποσχόμαστε τίποτα, αλλά απλώς λέμε μαζί σας θέλουμε να εφαρμόσουμε αυτό που υπάρχει στο ελληνικό κράτος ψηφισμένο, με απλά πράγματα. Η οδηγία, και να τελειώσω με αυτό, γιατί πιο πολύ για μας έχει νόημα απόψινή συζήτηση, να γίνει διάλογος, να ακούσουμε εσάς, να αποκομίσουμε, να μάθουμε από εσάς. Μέσα από αυτές τις συζητήσεις το κυριότερο είναι ότι και εμείς μαθαίνουμε. Η οδηγία λοιπόν
Η οδηγία αυτή έλεγε λοιπόν ότι από το 2011 έπρεπε, όχι, η οδηγία αυτή λέει ότι μέχρι το 2020 θα πρέπει τα σκουπίδια που παράγει η Αττική να έχουν μειωθεί στο 50%. Και αυτός είναι ο στόχος που λέει η νομοθεσία και αυτό το πράγμα απλά πρέπει να προσπαθήσουμε να κάνουμε. Και τόσο απλά αυτό συζητάμε που είναι πάρα πολύ δύσκολο, γιατί έχει 5 φάσεις η διαχείριση αυτή που προτείνει η νομοθεσία, που προτείνουμε και εμείς, που νομίζω ότι είναι αποδεκτή από όλους. Έχει τη μείωση του όγκου, την επαναχρησιμοποίηση, την ανακύκλωση, άλλου είδους πιθανών διαχειρίσεις που θα κάνουμε και ό,τι περισσεύει στο χιτί. Τους 3 πρώτες άξονες τους κάνουν οι Δήμοι. Τους 2 δεύτερους ο ΕΣΝΑ. Η περιφέρεια απλώς προγραμματίζει. Είναι αυτός που έχει την ευθύνη για να τηρηθούν αυτά τα πράγματα. Οι Δήμοι, και γι' αυτό και στον ΕΣΝΑ εξάλλου, προεδρεύει ο Περιφερειάρχης, θα είναι η κυρία Δούρου τώρα, αλλά την πλειοψηφία στο Διοικητικό Συμβούλιο την έχουν δήμαρχοι. Το Διοικητικό Συμβούλιο, αυτού που λέμε ΕΣΝΑ, διοικείται, που μαζεύει τα σκουπίδια, αλλιώς, την έχουν δήμαρχοι. Άρα είναι οι άμεσοι συνεργάτες της περιφέρειας σε αυτόν τον προγραμματισμό οι Δήμοι. Αν οι Δήμοι δεν είναι μαζί μας σε αυτή την αλλαγή που θέλουμε να κάνουμε, που είναι ένα τεράστιο και δύσκολο εγχείρημα, όχι ακατόρθωτο όμως γιατί έχει γίνει παντού, που είναι όμως και το κατεξοχήν οικολογικό και περιβαλλοντικό, που επειδή δεν το έχουμε επιβάλει, έχουμε φάει και πρόστιμο από την Ευρώπη. Εκεί λοιπόν, αν εσείς δεν είστε συνεργάτες, αν κάποια στιγμή με τα προγράμματα, με τις ενημερώσεις δεν ακολουθείτε τους κανόνους και όλα αυτά τα πράγματα, πώς θα γίνεται, η διαλογή, η διαχείριση και όλα αυτά, δεν νομίζω ότι μπορούμε να πετύχουμε πάρα πολλά πράγματα. Εδώ μετέχει ο κόσμος και αυτή είναι η ουσία της πρότασης που κάνουμε, ότι χωρίς τη συμμετοχή του κόσμου, όσοι έχετε πάει στο εξωτερικό το έχετε δει, ο πολίτης είναι αυτός που κάνει την διαλογή. Στο σπίτι του ξεκινάει η διαλογή και αυτός είναι ο μεγάλος στόχος, ο δικός μας και το μεγάλο στοίχημα. Βλέποντάς σας λοιπόν απόψε τόσους πολλούς εδώ για ένα τέτοιο θέμα, μάλλον αισιοδοξία μας δίνει η Ρένα, κυρία Δούρου, το ότι τόσος κόσμος σήμερα έχει έρθει για αυτό το θέμα στην πρώτη μας συγκέντρωση. Και χαρά και αισιοδοξία και σιγουριά ότι θα πάμε μαζί και μπορούμε να βρούμε άκρη. Λοιπόν, σας ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν σας ζάλισα με αυτά λίγα. Προσπάθησα να τα πω όσο πιο απλά μπορώ, να είναι κατανοητά σε όλους μας, κατανοητά και σε εμάς τους ίδιους, γιατί πολλές φορές μαθαίνουμε πράγματα. Λοιπόν, να προσφωνήσουμε ποιοι βρίσκονται εδώ. Έχουμε τον κατάλογο, είμαστε και πολλοί επίσημοι και δεν το ξέρουμε. Αλλιώς δεν πειράζει.